Oh, hi Mark. Oh, hi Mark. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα YouTube κανάλι. Φυσικά θα ακολουθήσω την παράδοση του YouTube και σε αυτό το κανάλι θα κάνω giveaways, θα σας δώσω αυτήν εδώ τη σμουθιέρα, να φτιάξετε τα σμούθι σας, να ψήσετε τα φρούτα σας, να κάνετε το make-up tutorial σας, να μαγειρέψετε και να κάνετε ό,τι άλλο γραφικό και κλισέ κάνουν οι YouTubers σήμερα. Ή και όχι. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Ωραία, φέρε τη σμουθιέρα μου γιατί νιώθω άνετα με τη σμουθιέρα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε πάλι αγαπημένοι σε αυτό το ωραίο YouTube κανάλι που έχουμε. Μόνο smoothies για τα παιδιά μου και ό,τι άλλο γουστάρετε. Είμαστε fitness, τρώμε μπάρες, χέζουμε και γενικώς κάνουμε πράγματα που δεν κάνει κανένας άλλος. Αρκετά. Νομίζω πρέπει να μπει ένα τέλος σε αυτή τη συχαμένη πλευρά του YouTube. Δεν λέω ότι εγώ θα δώσω το τέλος, αλλά πρέπει να μπει, τέλος πάντων. Σε μερικούς μπορεί να φανεί ότι κράζω, γιατί θαυμάζω. Λοιπόν, ο λόγος που έκανα αυτό το YouTube κανάλι είναι γιατί είναι όλοι για τον Μπούτσο εκεί έξω, αλλά σας διαβεβαιώ ότι it's far from the truth. Λοιπόν, η κατάσταση στο YouTube σήμερα έχει ως εξής. Κανένας από τους YouTubers δεν κάνει αυτό που λέμε internet culture, φίλε. Δηλαδή, βγαίνει μια σειρά που γαμάει στο Netflix, Stranger Things θες το Dark που είναι ακόμα καλύτερο και σκάσε, είναι καλύτερο το Dark. Θες οτιδήποτε άλλο, θες το Punisher της Marvel. Βγαίνει κάτι ρε παιδί μου, βγαίνει κάτι που γίνεται τρελό hype. Μαλάκα κανείς δεν το σχολιάζει. Είναι λες και ζουν σε άλλο πλανήτη. Δηλαδή έχει πέσει το ίντερνετ, ξέρω εγώ, με το τέλος του Punisher ή το Dark ή το τέλος του Stranger Things και βλέπεις την άλλη ότι καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το make-up tutorial για το πώς βάφουμε έτσι κολοτρίχα. Καταλαβαίνω ότι πρέπει να κάνετε το περιεχόμενό σας γιατί πρέπει να πάρετε τα φράγκα από τις μπάρες Δημητριακών. Ήταν το όνειρό μου από μικρός. Έλεγα, τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις. Ο ένας έλεγε αστροναύτης, ο άλλος έλεγε πρωθυπουργός. Εγώ έλεγα, θέλω να διαφημίζω fitness μπάρες, ρε φίλε. Αυτό θέλω. Τα κραγιόν, Δεν ξέρω τι άλλο διαφημίζεται. Αλλά πρέπει να αγαπάς λίγο αυτό που κάνεις. Δηλαδή πρέπει να το πονάς, πώς να το πω ρε φίλε. Αλλά εντάξει, δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνει. Ήθελα απλά να το βγάλω από μέσα μου, από το στόμα, όχι από κάπου αλλού και να σας το απλώσω εκεί να το δείτε ρε παιδί μου. Θέλω να βλέπω κάθε μέρα αυτό το περιεχόμενο εννοώ. Ήταν αυτό που λες ποιοτικό περιεχόμενο. Δηλαδή το βλέπεις και λες, θα κάνω subscriber φίλε, δεν μπορώ. Είναι τόσο καλό. Φυσικά δεν θα μπορούσαν να λείπουν από τη λίστα και οι αγαπημένες μου fashion bloggers που κάθε μέρα κάνουν τα ίδια. Πώς ξύπνησα, πώς έχεσα, πώς έφαγα μπάρα Δημητριακών, πώς έφαγα smoothie, πώς ξαναέχεσα. Εντάξει, γίνονται πραγματάκια εκεί έξω και γι' αυτό είμαι και εγώ εδώ, για να κάνω και εγώ δικά μου πραγματάκια. Τώρα πέρα από αυτό, κάτι άλλο από το internet culture είναι τα site όπως είναι το 9gag, το Reddit, ξέρω εγώ στο Facebook που είναι ο τείχος, τα ancient memes, είναι άλλες σελίδες που κάνουν έτσι αστεία πραγματάκια. Μαλάκα, κανείς δεν ασχολείται με αυτά που, κρύβουν ένα πολύ μεγάλο λαό από πίσω τους με άτομα που γουστάρουν καφριλίκια. Και δεν τα έχω δει αυτά πουθενά. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι πολύ decent YouTubers, οι Unboxaholics, ο Mikeus κάνει πολύ ωραίο ένα ώρα το καβλί στο στόμα μου. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί YouTubers όπως έλεγα εκεί έξω που κάνουν πολύ ωραίο περιεχόμενο, όπως είναι ο Mikeus με το What the Fact και το Brav που κάνει παλιότερα. Είναι σίγουρα οι Unboxaholics που δίνουν πόνο. Παρ' όλα αυτά και οι gamers, όλοι gamers, εγώ δίνω respect στους gamers. Παρ' όλα αυτά, άμα δεις λίγο γενικότερα όλο το υπόλοιπο, είναι λίγο για τον Μπούτσο. Και υπάρχουν και άλλα κανάλια που δεν είναι τόσο κακά, στα οποία μπορεί να γίνει δουλίτσα. Παρ' όλα αυτά, νιώθω ότι κάτι έλειπε. Πιθανότατα η μάνα. Τουλάχιστον εγώ, μπορεί εγώ να είμαι περίεργος, δε φίλε. Βλάμενος του χωριού. Μου έχει ξανατύχει και στην εταιρεία μου, έτσι είμαι. Αλλά δεν ξέρω, δεν βρίσκω κάτι που να πεις πω μαλάκα, βρήκα αυτό εδώ και γουστάρω. Ας πούμε, εγώ από ξένους YouTubers βλέπω PewDiePie και Rice Gum, ρε φίλε. Όλη μέρα. Rice Gum, εντάξει. Είναι λίγο μαλάκας, αλλά φέρνει κάτι μουνάρες εκεί, τα μπαλώνει κάπως. PewDiePie, ρε φίλε, όπως βλέπετε και από την μπλούζα που είναι δικιά του. Έχει το δικό του έτσι, το δικό του ύφος, θα σχολιάσει την επικαιρότητα τι και αν γίνει, θα σχολιάσει το ίντερνετ. Δεν θεωρώ ότι στην Ελλάδα υπάρχει κάποιος που να το κάνει αυτό. Και τώρα θα μου πείτε, στα αρχίδια μας μαλάκα, και τι ήρθε εσύ να το κάνεις. Δεν μας νοιάζει.
και θα τους πω έχετε δίκιο στο στόμα σας, αλλά εντάξει, κάπως πρέπει και εγώ να περάσω την ώρα μου ρε φίλε, βαριέμαι τη ζωή μου, τι να κάνω. Check for pulse. Λοιπόν, ο λόγος που έκανα αυτό το YouTube κανάλι. Εντάξει, έχουμε τώρα όλους τους μαλάκες στο YouTube, έχουμε και το μαλάκα που ήρθε να μας το παίξει PewDiePie εδώ πέρα. Ναι, ναι, θα δεχτώ τα πειρά, θα τα δεχτώ, αλλά κάποιος πρέπει να το κάνει. Και εντελώς τυχαία έτυχε να είμαι εγώ. Για όσους δεν έχουν καθόλου ιδέα ποιος είμαι παλιός στο κουρμπέτι, να το πω έτσι. Ανέβαζα κάποια tweets από το 2011, πήρα κάποιους followers, την είδα λίγο diva, πήρα κάποια likes παραπάνω. Οκ. Δεν λένε κάτι, αλλά ίσως και να λένε. Και κάποια στιγμή το γύρισα στα Insta Stories, όπου όπως ξέρετε εκεί πέρα έκτισα το μότο μου, όλα είναι μάταια. Και φυσικά δεν γινόταν να μην το κάνω background στο YouTube κανάλι μου. Παρ' όλα αυτά, για να μην σας το παίζω και πολύ καμπόσος, γενικώς το να κράζετε δεν είναι καλό. Φανταστείτε τη διαφήμιση του Goodies μαζί με όλες τις άλλες διαφημίσεις που προσπαθούν να κάνουν memes μαζί. Boom. Υπάρχουν πολλά μουνόπανα εκεί έξω και σας το λέω εγώ που είχα ξανακάνει μια προσπάθεια στο YouTube, για όσους δεν το ξέρουν ή για όσους το έχουν κάνει bookmark για να με καταστρέψουν. Ήταν ό,τι χειρότερο έχω κάνει στη ζωή μου. Μετανιώνω γι' αυτό, εντάξει. Κλαίω σε εμβρική στάση κάθε βράδυ, αλλά καιρός να πάμε παρακάτω. Ποια ήταν όχι αιτιολογία, το έναυσμα να ξεκινήσω αυτό το YouTube κανάλι. Και ξεκίνησα αυτό το YouTube channel για να μεταδώσω τη ματαιότητα και γενικώς για να κράξω κόσμο, γιατί εντάξει, είναι καλό να κράζεις. Νομίζω ότι κάνει καλό. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι από τα θετικά στοιχεία της κοινωνίας μας. Και νομίζω ότι πρέπει να γίνεται. Αν ρωτάτε εμένα τουλάχιστον, έτσι. Αυτά. Αυτό ήταν το κανάλι, δεν θα ξαναγίνει άλλο βίντεο. Την κάνω εγώ και τα λέμε, φιλάκια.